Βύρωνα. Είμαστε στο Βύρωνα. Σήμερα στην Αλφα Εθνική όλα πλέον τελείωσαν στον υποβιβασμό. Εκεί που έχουμε το υπόλοιπο είναι για τις θέσεις που θα πάρουν οι δύο ομάδες για το κύπελλο UEFA, αλλά όλο το ενδιαφέρον στρέφεται στη Β' Εθνική, όπου η Προοδευτική, ο Πανετολικός και ο Πανιόνιος δείχνουν αυτή τη στιγμή να βγαίνουν στην Αλφα Εθνική, ενώ ο Εθνικός είναι ένα πόντο πίσω και θα προσπαθήσει και αυτός για την Αλφα Εθνική. Το θέμα είναι ότι στη Β' Εθνική γίνεται το έλα να δεις, τελευταίες αγωνιστικές, καταλαβαίνετε. Δεν νομίζω ότι εγώ έχω τίποτα άλλο να πω σαν πρόλογο, να δώσω το μικρόφωνο στα παιδιά εδώ του Βύρωνα να μιλήσουν για το σημερινό παιχνίδι και για το πρωτάθλημα της Β' Εθνικής, το τόσο συναρπαστικό πρωτάθλημα Β' Εθνικής. Πάμε. Έλα λίγο. Να ακούσουμε και γνώμες. Πέστε μου ό,τι θέλετε. Πώς λέγεσαι, φίλε? Λικούργος λέγομαι. Λικούργος τρελός δοξα Βύρωνα μόνο. Λικούργος τρελός δοξα Βύρωνα. Λέγε, σ' ακούμε. Τι δεν να σου πω, πες μου. Ήσουν αρχικά στο γήπεδο? Όχι, ήμουνα ξέρω βόλτα. Σ' ακούμε. Τίποτα, εντάξει, η ομάδα, πρώτα να πούμε ότι η ομάδα όταν ξεκίνησε ήταν για φούντο, έτσι όλοι τη λέγαμε. Είδαμε τη Λάριστα, 0-2, λέμε φούντο η ομάδα. Παρ' όλα αυτό μας κάβλωσε η ομάδα, πήγε ψηλά. Χαρήκαμε πάρα πολύ που την είδαμε, κάναμε φοβερές εκδρομές σε όλα τα γήπεδα. Άσα αυτά τώρα την Νέα Σμίτ την έχουμε έδρα μας, άστα αυτή. Και εντάξει, ήρθε τώρα με την Προοδευτική, κάναμε κάτι γκέλες, κάτι περίεργα παιχνίδια, δεν πειράζει. Και ήρθαμε με την Προοδευτική να παίξουμε ένα παιχνίδι, ακούστηκαν πολλά. Δεν ξέρω τι έγινε. Δεν ξέρω τι έγινε. Εντάξει, το παιχνίδι ήταν πολύ ήρεμο. Ήταν μόνο στις κερκίδες. Στις κερκίδες είχαμε μόνο... Εντάξει, πριν είχαν καλά στις κερκίδες, γιατί δεν είχαν μπει ακόμα οι μπάτσοι. Οι Πολυταγιώτες τους βάλανε 20 λεπτά πριν, γιατί εντάξει, πήγαινε αστυνομία, ήρθαμε στη συνοδεία και είχαμε κάτι κορδάκι και ήταν καλό. Εντάξει. Και δεν είδαμε εμείς μπάλα, ήταν πολύ ήρεμο το παιχνίδι. Τι να πούμε, εντάξει, ο διαετής έδινε... Σε φιλικό στυλ. Όχι, δεν ήταν σε φιλικό στυλ, πέφταν κλωτσιές, αλλά ήταν από ήρεμο παιχνίδι που εντάξει, το πήρα τελευταία στιγμή. Μπορούσαν από την αρχή να το πάρουνε. Εντάξει, τέλος πάντων, οι Προοδευτικοί μακάρι να μην ανέβουνε. Σας κατάνανε τόσα χρόνια να γίνει καμιά γκέλα. Έχουνε τη δράμα. Τι γιατί δεν αξίζει να ανέβουνε. Σιγά μην αξίζει να ανέβουνε. Κατά τη γνώμη σου αξίζει ο Εθνικός και ο Πανατολικός? Για μένα ομάδα φοβερή ήταν η Νική Βόλου. Η Νική Βόλου. Η Νική Βόλου. Όλος ο κόσμος λέει η Νική Βόλου ήταν το καλύτερο ποδόσφαιρο. Πέρασε από εδώ. Πανιόνιος μακράν ήταν. Ήταν πολύ κολόφαρος με εμάς. Μα τι έγινε. Το φάγαμε στο 90, πάλι το φάγαμε στο 90 και στο Βύρωνα. Γιατί με αυτό το πρωτάθλημα της Αλφα? Όχι βέβαια, εκεί δεν το συζητάμε καθόλου. Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Έλα. Βασικά στο γήπεδο δεν ήμουνα. Από αυτά που άκουσα από τα παιδιά που λένε, είναι ότι το παιχνίδι ήταν δοσμένο, αέρα. Το δώσανε το παιχνίδι. Σύμφωνα με ό,τι άκουσα, τώρα από εκεί και πέρα εγώ ασχολούμαι πιο πολύ με τον Ολυμπιακό. Μη μου κάνεις την ερώτηση αν ο Ολυμπιακός χειροκοπήρε το πρωτάθλημα δίκαια. Δεν σου κάνω καμία ερώτηση, μιλάς. Καμία σχέση με αυτά. Βασικά δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Εγώ να συμπληρώσω τα παιδιά. Έγινε φίλε, ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Να πάμε από εδώ. Έλα ρε μαγκά. Λοιπόν, να σου πω ένα πράγμα. Καλησπέρα, πώς λέγεσαι? Βασίλης. Ναι, Βασίλη. Λοιπόν, να σου πω ένα πράγμα. Ναι. Λοιπόν, το παιχνίδι δεν το έδωσε η Δόξα. Δεν το έδωσε η Δόξα? Όχι, δεν το έδωσε η Δόξα. Αυτά γίνονται από τον πρόεδρο της Προοδευτικής που τα φτιάχνει όμορφα και ωραία.
Φάγανε το βρωμόξυλο πέρσι στη Βέρεια και από τότε μας έχουνε τους μπράβους και τις μαλακίες. Σήμερα ο Παπαμιχαήλ γιατί δεν έπαιξε, ξέρεις γιατί δεν έπαιξε ο τερματοφύλακας Δόξας, ο βασικός. Να μου πεις. Γιατί χθες το βράδυ πήγανε οι μπράβοι του Καρά και τον εκβιάσανε, γι' αυτό δεν έπαιξε. Και τον εκβιάσανε. Και πόσους άλλους ποδοσφαιριστές της Δόξας Βύρωνα σήμερα που δεν τραβήξαν αναγκαστικά τα παιδιά. Φοβούμενοι για την σωματική τους ακεραιότητα. Αυτό είναι οι βρωμιές που κάνουν οι διάφορες ομάδες, έτσι. Και αυτές που αξίζουνε δεν ανεβαίνουνε ψηλά, όπως η Δόξα. Καταλαβες. Κάνα δυο ομάδες αξίζουνε στη Β' Εθνική, έτσι και μετά είναι και η Δοξάρα. Εγώ δεν ακολουθούσα φέτος, να σου πω ένα πράγμα. Εγώ δεν ακολουθούσα φέτος, να λέω και την αλήθεια. Να λέω και την αλήθεια, δεν ακολουθούσα την ομάδα, δεν μπορούσα. Όμως, ο κόσμος της Δόξας είναι φοβερός, ακολούθησε την ομάδα. Ο κόσμος της Δόξας είναι φοβερός, ακολούθησε την ομάδα, πήγε Καλαμαριά, πήγε Αγρίνιο, φοβόντουσαν όλοι. Λέγανε πού να πάμε στα Αγρίνιο, καμία ομάδα δεν πήγε. Μόνο οι οπαδοί της Δόξας. Στο Αγρίνιο. Και τρέχανε στο Πανιόνιο, τρέχανε οι πάντηρες πανικόβλητοι. Τρέχανε πανικόβλητοι. Όπου πηγαίναμε, φοβόντουσαν όλοι. Όλοι φοβόντουσαν όλα που πηγαίναμε. Και να ξέρεις ένα πράγμα. Μία από τις τρεις ομάδες που έπρεπε φέτος να ανεβεί στην Αλφα-Εθνική ήταν η Δόξα. Να το ξέρεις. Ο λόγος... Γιατί, να σου πω γιατί. Γιατί... Ο λόγος που δεν ανέβηκε. Λοιπόν, να σου πω. Η Δόξα... Λοιπόν, η Δόξα φέτος είχε 2-3 έμπειρους παίκτες, έτσι, από άλλες χρονιές. Πήρε πιτσιρίκια από ομάδες Α Αθήνας, Δέλτα Εθνική, έφτιαξε μια καλή ομαδούλα. Είχε ένα καλό σύνολο, ήταν παιδιά που αγαπούσαν την μπάλα, θέλανε να παίξουν μπάλα. Σε κάποια στιγμή, στα μέσα της χρονιάς, είχε προβλήματα οικονομικά. Τελικά η ομάδα, εντάξει, τα κατάφερε, τα έλυσε. Είχε παιδιά που διψάγανε για ποδόσφαιρο. Σε μια δόση πήγατε να κάνετε τον μπαμ. Ναι, πήγε να το κάνει. Αλλά λόγω ότι... Τι συνέβη εκεί? Να σου πω, τα παιδιά ήταν άπειρα. Όσο να είναι και η Β' Εθνική είναι πολύ δύσκολη κατηγορία. Λεφτά υπάρχουνε. Λεφτά υπάρχουν. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν στην ομάδα λεφτά. Είναι ορισμένοι άνθρωποι που αγαπάνε την ομάδα και δίνουν λεφτά και έχουν λεφτά. Εντάξει, τώρα έχει δίκιο ο Λιγκουρός, ναι. Κατάλαβες. Και αν ένας λόγος που δεν ανέβηκε η Δόξα φέτος στην Α-Εθνική είναι ότι είχε έμπειρους, όχι έμπειρους, είχε άπειρους παίκτες, ήταν νέοι, αγαπούσαν την ομάδα, την αγαπήσανε, παίξανε καλή μπαλίτσα, δεν το καταφέρανε, τους αξίζουνε συγχαρητήρια. Τους αξίζουνε συγχαρητήρια, μπράβο στα παιδιά. Εγώ πιστεύω ότι με αυτή την ομάδα και 2-3 ακόμα σε κάποιες θέσεις που χρειάζονται 4 και με μια καλή διοίκηση του χρόνου και με τον κόσμο το φεβερό που έχει η Δοξάρα, του χρόνου θα ανεβεί η Αλφα-Εθνική. Αυτά έχουμε. Παιδιά, λίγο. Πολλοί λένε, εδώ και πολλά χρόνια, ότι είναι αδικία σχετικά με τον κόσμο να παίζει ο Αθηναϊκός στην Α-Εθνική και η Δόξα στη Β'. Μιλάω για τον κόσμο. Καταρχήν ο Αθηναϊκός, εγώ δεν ξέρω να πούμε να είναι του Βύρωνα ομάδα. Από αλλού είναι ο Αθηναϊκός. Από το Θησίο. Δεν ξέρω από πού είναι. Από το Θησίο. Κι αν ο Αθηναϊκός κρατιέται ακόμα στην Α-Εθνική, είναι άλλοι παράγοντες. Κάτι διπλά σε κάτι Ξάνθη φέτος και σε κάτι Πάτρες είναι πολύ μυστήρια. Μάλιστα. Έγινε φίλε, ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ καλή. Πέρα μακά. Άγι, έλα εδώ. Μισό λεπτό να πούμε κάτι. Πιο κοντά, έλα.
Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα. Με λένε Μίλτο και είμαι Ολυμπιακός. Εγώ δεν θα μιλήσω για το τετριμένα της Β' Εθνικής, θα αναφερθώ στο πρωτάθλημα της Α που τελείωσε φέτος. Λοιπόν, για δύο πράγματα έχω χαρεί φέτος πιο πολύ στη ζωή μου. Και για ένα έχω στενοχωρηθεί. Χάρηκα επειδή πήρε ο Ολυμπιακός στο πρωτάθλημα. Χάρηκα επειδή υποβιβάζει το Άρης του Θεσσαλονίκης και στενοχωρήθηκα επειδή δεν υποβιβάζεται ο ΠΑΟΚ και ο Ηρακλής. Λοιπόν, φίλε, περίμενε. Περίμενε. Όπα μεγάλε, περίμενε, θα σου τα πω εγώ αυτά. Θα τα πω εγώ αυτά που σου πήρε. Θα πούμε άλλα πράγματα. Έλα. Λοιπόν, θα αναφερθώ στους Άστο να μιλήσει, Θα τα πω πως θα πήρε εγώ τα πρωταθλήματα Ολυμπιακού. Θα αναφερθώ στη συμπεριφορά μιας ολόκληρης πόλης. Ξεκινώντας από το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Μπάσκετ που το πήρε ο Ολυμπιακός. Έδειχνε η τηλεόραση. Γιάννηνα, Βόλο, Καβάλα, Λευκοσία, ακόμα και στην Κύπρο και είδαμε τη Θεσσαλονίκη και λες ανέβη Βαρκελόνη. Συμφωνείς? Συνέχισε. Εντάξει. Λοιπόν, το δεύτερη συμπεριφορά. Βγαίνουν επάνω οι προπονητές των ομάδων της Θεσσαλονίκης και βρίζουν το αθηνοκεντρικό κράτος επειδή είναι ανίκανοι να φτιάξουν ομάδες. Βλέπει Αναστασιάδη του ΠΑΟΚ. Είμαι, εντάξει, είμαι μέχρι εδώ. Μην με ρωτάς εμένα, εσύ μιλάς. Λοιπόν, τρίτον, πήγε η Εθνική να παίξει με την Κροατία επάνω και οι φίλαθλοι του Άρη και του ΠΑΟΚ πήραν στο κατόπι τους παίκτες του Ολυμπιακού ή της ΑΕΚ. Λέω και τους στέλνε εμείς που πέφτουνε. Έτσι δεν είναι? Αυτά έχω να πω εγώ. Δεν ξέρω, φίλε. Δεν ξέρω πώς Ολυμπιακοί πήγαν στην Τούμπα. Θα μιλήσεις τώρα, θα μιλήσεις. Έλα. Και κάτι άλλο, παρόλο που δεν πηγαίνω στο γήπεδο, είμαι και εγώ το Ξαβίρωνα. Μετά από τον Ολυμπιακό. Μπράβο μεγάλε. Πρώτα Ολυμπιακός και μετά το Ξαβίρωνα. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι Ολυμπιακός και εδώ Ξαβίρωνας. Είμαι Ολυμπιακός και εδώ Ξαβίρωνας. Θα μιλήσω για το Ξαβίρωνα. Ο Ολυμπιακός, εντάξει, μιλάει όλη η Ελλάδα να πούμε. Θα πω για το Ξαβίρωνα. Ναι, είμαστε πάρα πολύ κοντά παιδιά όλοι. Λίγο πιο εκεί. Λέγε. Το εντάξει, όπως είπανε και πριν. Δεν πήγαινε στην αρχή καλά, μετά εντάξει πήρε κάποια παιχνίδια, έκανε κάποια διπλά. Έπαιξε καλή μπάλα μας, εντάξει μας.